Είναι και για μας μεγάλη ευλογία το ότι κομίσαμε στον ιερό αυτό ναό το Αγίου Ιερομάρτυρος Πολυκάρπου Επισκόπου Σμύρνης, το απότμημα το οποίο αποκτήθηκε το 2019 και από τότε φυλάσσεται μετά την κλοπή του λειψάνου της χειρός του Αγίου. Αυτό είχε αφαιρεθεί, επανήλθε και το έχουμε πλέον και έχουμε πάλι σωματικά τον Άγιο Πολύκαρπο δίπλα μας. Σχετικώς με αυτό που είπατε, με τη δύναμη που έχουν τα Άγια Λείψανα, επιτρέψτε μου να αναφέρω μόνο ένα περιστατικό. Όταν το 2007 είχα πάει το Λείψανο του Αγίου Πολυκάρπου με τη δική σας, με την ευχή σας, κατόπιν προσκλήσεως του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Αθηνών κυρίου Χριστοδούλου στον Άγιο Πολύκαρπο στο Βοτανικό. Κάποια στιγμή λοιπόν πέραν μια κοπέλα η οποία είχε δαιμόνια και με παρεκάλεσαν να τη σταυρώσω με το Λείψανο. Ενώ τη σταύρωνα, διαβάζοντας τις ανάλογες ευχές του Μεγάλου Βασιλείου, κάποια στιγμή το δαιμόνιο έφρυξε κυριολεκτικώς και άρχισε να ουρλιάζει. Βρε εσείς, τυφλοί είστε, δεν βλέπετε τον Πολύκαρπο που είναι εδώ μέσα και σας ευλογεί? Και λίγο αργότερα, Πολύκαρπε, εγώ σε έβαλα στη φωτιά να σε κάψω και τώρα μη και σε εσύ. Οπότε, δεν έχει σημασία, όπως το είπατε κι εσείς άλλωστε χθες και σήμερα, δεν έχει σημασία αν είναι μεγάλο το απότμημα ή αν είναι ολόκληρο το χέρι, ας πούμε, ή το Λείψανο ολόσωμο. Η χάρις ενικεί και σε μικρά τμήματα. Σας ευχαριστούμε για την ευλογία να μεταφέρουμε το Λείψανο του Αγίου Πολυκάρπου σε αυτό το ναό και αξίζει να επισημάνουμε εδώ ότι πριν κλαπεί το Λείψανο του Αγίου Πολυκάρπου, το χέρι του Αγίου Πολυκάρπου, η τελευταία Θεία Λειτουργία που έγινε εδώ στην περιοχή της Ναυπάκτου ήταν σε αυτό το ναό την 24η Φεβρουαρίου του 2013. 13 Μαρτίου εκλάπη το Λείψανο. Ευχόμαστε και ελπίζουμε ο Άγιος Πολύκαρπος να κάνει το θαύμα του, εφόσον είναι επίσημη υποδοχή του Λειψάνου στην Ναύπακτο του αποπείματος, και να έχουμε και την ευλογία να επανέλθει το κλαπέν, να ευρεθεί το κλαπέν Λείψανο του Αγίου μας. Ναι, πράγματι, και εγώ το εύχομαι αυτό μόλι με την καρδιά, και επίσης πρέπει να πω ότι το θαύμα του Αγίου Πολυκάρπου είναι και τότε η Ιερά Μονή της Εμπελοκιώτισσας, είναι ζωντανή η Ιερά Μονή. Είναι εκεί ο ηγούμενος, παραμένουν 5 μοναχοί, 4-5 μοναχοί, και είναι γραμμένοι και μερικοί άλλοι. 13 πόσοι μοναχοί είστε γραμμένοι? 13 μοναχοί, και τελευταία ήταν και ο πατήρ Καλίνικος εκεί, μοναχός, ο οποίος έγινε Μητροπολίτης στην Καστοριά. Επομένως, ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό αυτό, το ότι στην ορεινή ναυπακτία που αδειάζει όλη η ορεινή ναυπακτία και τα χωριά, εκεί παραμένει ένα μοναστήρι ανοιχτό, προσεύχονται διαρκώς στο Θεό, και όποιος πηγαίνει εκεί βλέπει πράγματι τη χάρη της Παναγίας μας, ασπάζεται την Ιερά Εικόνα της και τα Άγια και Ιερά Λείψανα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά, και φυσικά ισχύει αυτό το οποίο είπε ο πατήρ Πολύκαρπος, και μεριστέντος του σώματος, αμέριστος η χάρις διαμένει. Δηλαδή η χάρις που υπάρχει μέσα, και όταν κομματιάζεις και παίρνεις ένα μικρό τμήμα, η χάρις παραμένει αμέριστος. Μερίζεται το σώμα, αμέριστος η χάρη. Να είστε καλά, ο Θεός μαζί σας, καλές και ευλογημένες γιορτές. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημών.